Λοιπόν, θέλουμε να λαδώσουμε αλυσίδα, αλλά δεν έχουμε διπλό stand. Τι κάνουμε? Το μηχανάκι είναι στο μόνο stand. Ωραία. Το τιμόνι είναι δεξιά. Παίρνουμε μια σωλήνα PVC, τη βάζουμε στο ψαλίδι, σε αυτή τη θέση. Ωραία. Βάζουμε κόντρα με το πόδι μας, να σηκώνουμε λίγο το μηχανάκι. Ωραία. Και στρίβουμε το τιμόνι από την άλλη μεριά. Τώρα η ρόδα δεν γυρνάει ακόμα. Θέλει μια ρύθμιση. Περίμενα. Και το γυρνάμε. Το τιμόνι από την άλλη μεριά. Ωραία. Με μια-δυο προσπάθειες η αλυσίδα και η ρόδα γυρνάει ελεύθερη. Καλή επιτυχία.